Πανερώτατε, είχα μια επιθυμία να σας γνωρίσω από κοντά. Έτσι, για να σας ζητήσω την προσευχή σας και να σας συγχαρώ για την εκλογή σας εδώ στην Πάφο, που είναι ένα αρχαίο, αρχικά έτσι, μέρος χριστιανικών, πρωταρχικού χριστιανισμού στην Κύπρο, πάρα πολύ υπεύθυνος χώρος και έχει και με εμάς εκεί στην περιοχή μας, στην περιοχή Κωνσταντίας και Αμοχώστου, έχει δεσμός. Ο ναός μου είναι των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Όπως είπαμε και τώρα, πρώτη φορά να το ακούω για τον Άγιο Φιλάδελιο, ότι ήταν μαθητής του Αποστόλου Πέτρου. Και ο Απόστολος Παύλος, ως γνωστό, ξεκίνησε από εκεί στην περιοχή τη δική μας, ήρθε εδώ. Είχαμε μετά, σε αυτό το δυστύχημα που έγινε, που τα δύο παιδιά που έφυγαν έτσι απότομα στα τέλη ήταν η Αναστασία και ο Κυπριανός ο δικός μου. Έτσι, με την Πάφων έχουμε μια εσωτερική έτσι, σύνδεση και ευαισθησία. Όμως να μην σας τρώω την ώρα σας, να πω, ξεκινήσω με το πέρασε σχεδόν ένας χρόνος από την έξοδο του Κυπριανού και δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες δουλειές μας άνοιξε ο Κυπριανός φεύγοντας. Και εμένα και της οικογένειας μας, πρώτα με την απουσία του και μετά με την παρουσία του. Από μικρή, όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε οικογένεια, πάντοτε είχαμε την αγωνία με την παπαδιά, εάν κάνουμε καλά, με τον τρόπο που σκεφτούμαστε να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας. Σε τούτη την εποχή που είναι και η Κύπρος είναι η θέση της τέτοια, που δέχεται τόσα ρεύματα, είναι και τεχνολογία, είναι και νοοτροπίες που αναπτύσσουμε και λες πώς θα μεγαλώσω. Πολλά παιδιά τώρα, νέα παιδιά, ρωτούν πώς θα μεγαλώσουν τα παιδιά μου σε τούτον το περιβάλλον και να βγάλω ανθρώπους χριστιανούς, ανθρώπους που να πατήσουν σε τούτον τον κόσμο, να τον περπατήσουν, αλλά σαν βατήρας να πατήσουν εδώ και να βρεθούν στην Άνω Ιερουσαλήμ. Να μην πατήσουν εδώ και να βρεθούν στην Άμυσο. Είναι μια αγωνία την οποία είχαμε με την παπαδιά όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε την οικογένειά μας. Αλλά είπαμε ότι όπως μεγάλωσαν χριστιανικά τόσοι άνθρωποι σε τούτο το νησί και κατάφεραν να κερδίσουν τα αιώνια αγαθά, αλλά και επειδή έχεις να κάνεις με ελεύθερους ανθρώπους. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα που λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, το να παιδαγωγείς ανθρώπους. Εγώ έχω και κότες, είχα τσάντα ζώα. Πολύ εύκολα. Ταΐζεστες, φροντίζεστες. Αν έχεις ζώα, μαθαίνεις από αυτούς ποιες είναι οι ανάγκες τους, τους τα δίνεις και όλα καλά. Ο άνθρωπος όμως είναι άβυσσος. Άβυσσον επικαλείται. Δηλαδή, η άβυσσος είναι έναν τεράστιο κενό το οποίο καλείσαι να γνωρίσεις σε τα παιδιά που κάνεις, ξεκινώντας ακόμα με τον γάμο, αυτό το θέμα μας είναι
γάμος και πνευματική ζωή. Πρώτα-πρώτα πρέπει να τα βρεις ο άντρας με τη γυναίκα και η γυναίκα με τον άντρα, για να ξεκινήσεις να κάνεις χορκόν, που λέμε εμείς στην περιοχή μας. Δηλαδή, οι δύο άνθρωποι να μπορούν να γνωριστούν εις βάθος, όχι επιφανειακά. Επιφανειακά είναι εύκολο πράγμα. Κοιτάζεις απ' έξω, του λες δύο αστεία, του κάνεις πιο δωρούθια. Εγώ παρακολουθώ κάποιες οικογένειες οι οποίες έχουν έτσι πλούτο αρκετών, αλλά δεν βρίσκουν ηρεμία. Και λες πολλοί που νομίζουμε ότι ξέρεις ένας ο οποίος έχει το χρήμα, ότι έχει και την ευτυχία. Αυτό είναι πλάνη. Το βλέπεις πεντακάθαρα. Άρα δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι να ανακατευτεί μες στη ζωή μας το Άγιο Πνεύμα που πήραμε με το βάπτισμα. Το Άγιο Πνεύμα, όταν το πάρεις, σου αφαιρά τον εγωισμό σου. Και όταν το Άγιο Πνεύμα έρχεται σε επικοινωνία με εμάς, το οποίο πήραμε με το βαπτισμα, όταν ενεργεί μέσα μας, ταπεινώνεις το Άγιο Πνεύμα. Σε κάνει να μην νομίζεις ότι είσαι ανώτερος από τους άλλους. Σου φωτίζει να δεις τα λάθη σου. Οπότε δεν είναι το πρόβλημα ποτέ η γυναίκα σου ή ο άντρας σου. Πάντοτε το πρόβλημα είσαι εσύ. Άρα βλέπετε το Άγιο Πνεύμα όταν το έχουμε, δεν θα μαλώσουμε ποτέ γιατί ο άλλος δεν έκανε κάτι. Αλλά πάντοτε θα νιώθουμε ότι καλά και αντέχει. Η γυναίκα που παντρεύτηκα καλά και αντέχει. Αν έχεις Άγιο Πνεύμα. Η πρωτόπλαστη μόλις ευκήκα μου τον παράδεισο, τι είπα. Ο Αδάμ έδειξε την Εύα και λέει η Εύα που μου έδωκες με απάντηση. Και η Εύα έδειξε τον Όφη και είπε όχι, ο Όφης, ο Σατανάς φταίει. Βλέπετε όταν φύγει το Άγιο Πνεύμα και το φως του Θεού, αμέσως αντί να βλέπουμε τα δικά μας, βλέπουμε τα του άλλου. Ξέρετε, είναι απόδειξη τούτη ότι έφυγε το Άγιο Πνεύμα από μέσα μας. Άρα το λέμε πνευματική ζωή μες στον γάμο σημαίνει η ζωή μαζί με το Άγιο Πνεύμα. Αυτό που δεν έχουμε. Και όταν το έχουμε έχει συγκεκριμένο αποτέλεσμα μέσα μας. Στη Φιλοκαλία αναφέρεται ότι όταν φύγει το Άγιο Πνεύμα από μέσα στον άνθρωπο, αναπτύσσεται για να μπορεί να επιβιώσει ο άνθρωπος, αναπτύσσει ένα σκληρό εγωισμό. Γιατί είναι σαν την άμυνα του. Αμήνεται και νομίζει ότι όλοι οι άλλοι είναι εχθροί του. Βλέπετε ότι στη Δύση και σε όλη την κόσμο σήμερα δεν παντρεύονται. Και λένε οι φιλόσοφοι της Δύσης ότι είμαστε καταδικασμένοι να κοιμόμαστε με τον εχθρό μας. Σκεφτείτε τι βάθος σκότους ζουν μες στις σχέσεις τους οι άνθρωποι που λένε αυτό το πράγμα. Να είμαι καταδικασμένος να κοιμούμε με μια γυναίκα που είναι εχθρός μου, με έναν άντρα που είναι εχθρός μου. Αυτό είναι το βίωμα που έχουν οι άνθρωποι που δεν έχουν το Άγιο Πνεύμα. Άρα, το πρώτο κάνουμε να μειώνω τον εγωισμό μου. Το δεύτερο είναι ότι όταν έρχεται το Άγιο Πνεύμα, με κάνει να μην ζηλεύω, αλλά να εμπιστεύομαι τον άλλον άνθρωπο. Πόσα και πόσα δεν αντιμετωπίζουμε καθημερινά από τη ζήτια μας μέσα στο γάμο. Ζηλεύουμε το κάθε τι. Γιατί όταν δεν έχεις Άγιο Πνεύμα,
δεν μπορείς να καταλάβεις τον άλλο και δεν μπορείς και να αναπαύσεις τον άλλο. Να καταλάβουμε ένα πράγμα, ότι όταν είπε ο Μωυσής στο Δεκάλογο και είπε πρώτη εντολή, αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου, ο λόγος ποιος είναι? Είναι ότι ο άνθρωπος είναι καθρέφτης, είναι ετερόφωτος και ο Θεός είναι αυτός που αποστέλει το φως της ζωής σε εμάς. Οπότε, όταν αγαπήσεις το Θεό και στρέψεις την όλη ένταση της αγάπης σου προς το Θεό, αντανακλά μέσα στην καρδία σου το φως αυτόν του Θεού. Και όσον καθαρός είναι ο καθρέφτης μας εμάς, τότε αντανακλάται μετά και αυτόν το φως στους άλλους ανθρώπους. Και έτσι αγαπούμε χωρίς να κοπιάζουμε. Ξέρετε, σήμερα είναι πολύ μεγάλο θέμα το γιατί δεν μπορεί να αγαπήσει ένας άνθρωπος. Είναι γιατί δεν έχει μέσα του αυτόν το φως. Πώς μπορεί ένας καθρέφτης να βγάλει φως αν δεν δέχεται φως? Τούτο είναι ουσιαστικό, είναι η πρώτη και μεγαλύτερη εντολή. Άρα, πριν να παντρευτούν δύο άνθρωποι, πρέπει να τους προβληματίσει αυτό το πράγμα. Αγαπούμε και οι δυο το Θεό. Και ρωτώ τους νέους, ρωτάτε τι σχέση έχει ο καθένας σας με τον Θεό? Εν το λαμβάνεις τώρα υπόψη, λαμβάνεις μόνο τα εξωτερικά του? Και μετά θα το φυσά και δεν θα κρυώνει. Πρέπει να δεις και αυτή τη σχέση. Αν δύο άνθρωποι έχουν σχέση με τον Θεό και οι δύο, τότε μπορούν να αγαπούν. Μπορούν να αγαπούν αβίαστα, χωρίς να κοπιάζουν. Και ένας που αγαπά, κάνει τα πάντα. Όποιος αγαπάει, η αγάπη πάντα στέγει, πάντα ελπίζει, ουδέποτε επίπτει. Δηλαδή, όταν ένας αγαπά, και κοπιάζει να συγχωρεί τον άλλο. Και κακοφαίνεστε του να του κάνει και κάτι. Γιατί δέχεται το φως του Θεού, είναι γεμάτος με φως. Και μπορεί αυτόν το φως να το δίνει στους άλλους ανθρώπους. Και δεν είναι κάτι που αν δεν μου κάνει κάτι ο άλλος άνθρωπος, ότι να έχω παράπονο. Δεν το έχει ανάγκη. Αλλά είναι γεμάτη η ψυχή. Είναι βασικό το Άγιο Πνεύμα όταν το έχεις. Είναι γιατί αγαπάς τον Θεό εξ όλης της ψυχής σου. Είναι βασικό αυτό. Οπότε όταν το έχεις αυτό, θα μπορείς, είναι οι βάσεις για να ξεκινήσεις τον γάμο σου. Να αγαπούν και οι δύο τον Θεό. Πώς γίνεται λοιπόν πρακτικά εμείς πώς λέμε να αγαπούμε? Όλοι λέμε να αγαπούμε τον Θεό. Μα ο Θεός μου χαλαχαρτίζει. Μα πάω και στην εκκλησιά και αυτό και κάτω. Πάω. Τι σημαίνει αγαπώ τον Θεό? Τούτο σημαίνει. Εμείς ως χριστιανοί έχουμε συγκεκριμένων τρόπων. Θα λέμε να αγαπώ τον Θεό. Σημαίνει ενώνομαι με τον Θεό. Αγαπώ τον Θεό σημαίνει κοινωνώ τακτικά το σώμα και το αίμα Ιησού Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός και Λόγος του Θεού. Το σώμα του, εμείς είμαστε Κύπρος. Είμαστε 2.000 χρόνια, γνωρίζουμε την πορεία. Ότι το σώμα και το αίμα του Χριστού αλλοιώνει την ύπαρξή μας και την κάνει θεοειδή, σιγά σιγά την αλλοιώνει σε έναν τρόπο ανώτερο. Από άνθρωπο σε μεταφέρει και σε κάνει θεάνθρωπο. Πώς? Όταν κοινωνάς τακτικά. Γι' αυτό και οι πρώτοι χριστιανοί κοινωνούσαν και κάθε μέρα κάποιοι, όσο πιο γίνεται πιο τακτικά. Και παλεύαν τον εαυτό τους και δεν άφηναν τον εαυτό τους να μην κυλάμε στις φλέβες τους το αίμα Ιησού Χριστού. Αυτό είναι βασικό για το θέμα του γάμου. Ξέρετε, όλοι οι προ-Χριστού άνθρωποι δεν ήταν πιστοί σε μια γυναίκα. Σπάνια να βρεις έτσι ανθρώπους. Οι άνθρωποι ήταν πολύ γάμοι, γιατί δεν μπορούσαν να αγαπήσουν. Δεν μπορούσαν να αγαπήσουν με την αγάπη που δίνει ο Θεός. Αλλά αγαπούσαν
Απλά να κάνουν τα παιδιά τους, να έχουν τις εμπειρίες σιγά σιγά αυτές που έχουν και τα ζώα. Και τα ζώα όταν τις ευκαρώσουν κάνουν παιδιά. Αυτό είναι η ολοκλήρωση του γάμου. Η ολοκλήρωση είναι η πορεία προς την αγιότητα. Αν λοιπόν ένας ο οποίος θα παντρευτεί δεν λάβει υπόψη ότι το Άγιο Πνεύμα είναι βασικών δομικών υλικών του γάμου και δεν πρέπει να φεύγει που μες στην οικογένεια και όχι μόνο από τον πατέρα, τη μητέρα και τα παιδιά. Τα παιδιά μετά τις 40 μέρες που γεννιούνται πρέπει να βαφτίζονται. Όσο γίνεται πιο γρήγορα για να παίρνουν αυτό το Άγιο Πνεύμα μέσα, να ενώνονται. Έρχονται κάποιοι που κοινωνούν, ας πούμε, φέρνουν τα παιδιά να κοινωνήσουν και κοινωνά το παιδί, επειδή δεν θέλει καμιά προετοιμασία, το παιδί όλοι μας ξέρουμε ότι δεν χρειάζεται προετοιμασία, που αν και το παιδί υπάρχει τρόπος που θα το ασκείς έτσι λίγο για να μάθει ότι όταν θα πάω να κοινωνήσω θα πρέπει κάτι να κάνω. Και φέρνει το εκεί ένα μάνα μου να κοινωνήσει στο κρασάκι, το πουλάκι, το αυτό. Και από μικρό παιδί βλέπει ότι οι γονείς του δεν κοινωνούν. Δεν μεταλαμβάνουν. Σου λέει, παίρνουμε μέρα να κοινωνήσω, μου λέει ένα παιδί μια φορά ότι όταν έφτασε στην εφηβεία τα είπε αυτά που τους έκαμε ανάστατο το σπίτι. Ήταν ένα αντρόγινο που έπιανε η μάνα το γιο, έπαιρνε τον εκκλησιά, ο πατέρας έναντι τους, πιένετε εσείς και που να έρθετε να... Και πήγαινε το αγόρι που έβλεπε πρότυπο τον πατέρα, γιατί έτσι είναι. Πρότυπο για τα αγόρια είναι ο πατέρα και πρότυπο για τη μητέρα, για το εγγόρι είναι η μητέρα. Ο κάθε ένας με όποιο μοιάζει πιο πολύ. Επήγαινε η μάνα, αγωνιούσε, έβλεπε τον πατέρα αδιάφορο. Η μάνα έπαιρνε και κατηχητικό τον έφερνα κλπ. Όταν έφτασε στην εφηβεία μου λέει, εγώ δεν μπορώ να ξαναπάω εκκλησία. Όσο κοιμάται ο τσίρις μου και σηκώνεται να πάει στο κοινή και σηκώνεται να έρθει, εγώ δεν θα πάω ξαναπάω εκκλησία. Βλέπετε τι δύναμη, κάνουμε σχιζοφρενικούς τα κοπελούθια μας. Η πνευματική σχιζοφρένεια. Και μέσα του βασανίζεται και μια φορά μάλιστα φωνάξα μου αργά τη νύχτα μου τους τα σπάσεν όλα που πήγε στο στρατό, έσπασαν τους τα όλα μέσα στο σπίτι. Και λέω τι έπαθες. Και μου λένε αντέχω να θέλω τον κύριο μου στην αδιαφορία αυτή. Δεν αντέχει. Μέσα του είχε, γιατί τούτος δηλαδή άμα πεθάνει, σκεφτείτε τώρα το παιδί που έπρεπε να το καθοδηγήσει ο πατέρας προς τον Θεό. Γιατί ο πατέρας ως κεφαλή που είναι, πρέπει να οδηγεί τα πράγματα προς τον Θεό, είναι τύπος Χριστού. Κεφαλή εννοώ άντρας και σώμα η γυναίκα. Ο άντρας είναι κεφαλή και σώμα η γυναίκα. Και τα δύο αποτελούν τον όλο ανδρόγυνο άνθρωπο. Και τα δύο χρειάζονται. Αλλά υπάρχει μια ιεραρχία. Και όταν η κεφαλή δεν ξέρει που πάει και μένει μόνο το σώμα, η γυναίκα ας πούμε να προσπαθεί και ο άντρας απουσιάζει και το αντίθετο, θα έχουμε θέματα μέσα. Το Άγιο Πνεύμα πρέπει να είναι για όλους μέσα στην οικογένεια. Αυτό το πράγμα όταν το χωνέψουμε θα δούμε μεγάλα αποτελέσματα στην οικογένειά μας. Όταν του μίλησα του πατέρα και του εξήγησα γιατί έκαμε έτσι ο γιος σου, γιατί εγώ τους ήξερα από μικρούς. Και του είπα, ο λόγος που σας τα σπασενών είναι αυτός, κάτσε για μένα σου πω. Μου λέει, μα σοβαρά. Και εγώ δεν κάνω να το λέει, απλά δεν πιένα και εγώ, δεν πιέναμε, ο κύριος μας δεν πιένε. Ούτε και εμείς πιέναμε, το θεωρούσε. Βλέπετε, αν δεν το δεις που το γονιό σου, δύσκολο να το βάλεις πρόγραμμα στη ζωή σου. Έχει μεγάλη σημασία αυτό το πράγμα, να το βιώσεις
νηπιακά σου χρόνια τους γονιούς σου να είναι μέσα στο ναό και να κοινωνούν σώμα και αίμα Χριστού, τότε του γίνεται φύση του άλλου. Δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτό το πράγμα. Εφέραμε εχθές την Κυριακή ένα μωρό να κοινωνήσει, μα χαζέ να μας δείξει τη Θεία Κοινωνία. Πούντα, φώναζε αυτά. Και του είπα, μείνε λίγο μετά να δω. Κάτι σε θέλω, λέω, μείνε μετά. Σπάσαμε να τον κοινωνήσουμε το μωρό. Και μάλιστα, άντε μάνα μου κοινώνα, ας πούμε, ναι. Μιλώντας μαζί του είδα ότι αυτόν το παιδί είναι, ο πατέρας δηλαδή, ο νέος πατέρας, είναι τελείως αμύητος. Και θέλει να κοινωνήσει το παιδί του. Έτσι, να το ωφελέσεις το παιδί σου. Επειδή να το τσιδίσεις εκεί, να το κοινωνήσω με το ζώο. Πρέπει να σε προβληματίσει εσένα. Ότι κάτι δεν κάνεις καλά, κάπου δεν οδηγείς τα πράγματα σωστά. Γιατί οδηγείς τα πράγματα σε τούτη ζωή. Καλά, μετά, τι θα γίνει μετά. Δηλαδή, σαν ο Κυπριανός μου, εάν έφευγε και δεν ήταν έτοιμος. Εγώ είμαι παπάς, εγώ τα φιλοσόφισα τα πράγματα. Και είπα ότι έναν πράγμα δεν θα στερήσω από τα παιδιά μου, το Χριστό. Θυμών μπορεί να έχουμε. Λάθη οι γονείς θα κάνουν. Θα παλέψουμε. Δεν έχει κανένα λάθαστο. Ναι, αλλά ο Χριστός είναι λάθαστο. Και ο Χριστός είναι πηγή ζωής. Αυτό που δεν θα του δώσω εγώ, θα του το δώσει ο Χριστός. Μυστηριακά θα του το δώσει. Αφού εγώ τραβώ πίσω και μετανοώ και λέω, Χριστέ μου, αναπλήρωστα κενά που εγώ έχω στην παιδαγωγία των κοπελουθιών. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Αλλά αληθινά θα κάνω ό,τι μπορώ. Εγώ θα μπορούσα να ησυχάσω, ρωτώ τον εαυτό μου, είναι το πρώτο πράγμα που ρώτησα τον εαυτό μου. Γιατί όντως 23 χρόνων ένα παιδί, όταν ετοιμάζεται να πάει να κάνει τον γάμο, επειδή να φέρει τα στέφανα από την Αγία Μαρίνα της Άντρου, για να μου τα φέρει, να τα βάλω, να τον παντρέψω με βυζαντινό τρόπο, και ο χρόνια με την αραγωνιαστικιά προσεκτικός, να μην, γιατί το παιδί ήταν πάντοτε προσεκτικό και περίμενε την μέρα του γάμου, παρθένος στο βίωμα. Πάτε ρώτα τους νέους σήμερα να δω, χωρίς να έχει το κόμπλεξιο που λέει ο νέος, μόνος του το επέλεξε. Σου λέει, θέλω να είναι συνεπή, να κοινωνώ. Γιατί το είπε, γιατί κοινωνούσε από τον καιρό που βαφτίστηκε. Εγώ το είδα ότι ωφελήθηκε. Όλα τα παιδιά ωφελούνται. Αλλά, ξέρεις, έρχονταν κάποιοι αλλά όσο μάλλον σου κάνεις κομπλεξικούς. Μάλλον σου κάνεις καταπιεσμένα συναισθήματα. Και μετά να επαναστατήσουν. Άιστος να ατσέστερες να τους κάτι. Απλά είπα, θα είμαι εγώ σαν πατέρα και σαν μάνα συνεπής με τη σχέση των παιδιών μου με τον Χριστό. Και πρώτος έπρεπε να ήμουν εγώ. Εγώ ποτέ δεν μίλησα στα παιδιά μου για τον Χριστό. Το ξέρετε. Τους μιλούσε ο Χριστός που τους έπρεπε να κοινωνήσουν. Και μετά πήγαινα μόνοι τους. Ποτέ μου δεν πήγα να τους ξυπνήσω. Ο Κυπριανός εκείνος και ξύπνα μου. 4 χρόνων μωρό που πάνω μου η ώρα 4:30 που εσηκώνω 5 παρατέταρτο που πάνω μου, άντε παπά να πάμε στην εκκλησία. Και λέω, ποιος τον εξύπνησε τώρα ρε παιδί, και έρχεσαι πιο γλύρας εξυπνά. Λέω, εισφωτίζεται, το νιώθει, το θέλει. Ο Θεός με έναν μυστικό τρόπο, μες στην ψυχή, σου μιλά ο Θεός μες στην ψυχή, όταν είσαι βαφτισμένος, πληρωμένος. Η Θεία Χάρις της Θείας Κοινωνίας κάνει έκρηξη μες στην ψυχή σου και βάλει πράγματα σε μια τάξη. Και θέλεις τον Θεό, να αγαπάς τον Θεό, ποθείς τον Θεό. Οπότε, όταν μυστηριακά είμαστε συνεπείς, στο μυστήριο όταν λέμε αγαπώ τον Θεό, είπαμε, σημαίνει ενώνομαι με τον Θεό. Δεν σημαίνει μια αγαπώ τον Θεό, έτσι, μια αγαπολογία έτσι από πάνω.
Σημαίνει και να νηστεύουν τα μωρά που 6 χρονών. Νηστεύουν τα κοπελούδια μας. Τι έπαθα. Τι έπαθα, τίποτα δεν έπαθα. Είναι η πολυφαγία το πρόβλημά μας. Και εμένα μόνο του. Το να το νηστέψεις το παιδί, το να έχει εγκράτεια, το να επιβλέπεις τους τρόπους του, να το παιδαγωγείς, να του μιλάς. Αλλά σας λέω ότι εγώ προσωπικά δεν χρειάστηκε να κάτσω να τους μιλώ. Και είμαι ιερέας, είχα το αν χρειάζεται να κάτσω. Αλλά δεν χρειάζεται. Γιατί μέσα στην εκκλησία υπάρχουν όλα. Και οι φίλοι, οι εκκλησιαστικοί στα κατηχητικά υπάρχουν. Έκαμε ωραίους φίλους, αλλά και τους άλλους που πήγαιναν σε τόπους, στο στρατό, στο σχολείο, μπορεί να επικοινωνήσει όταν δεν έχει κενά στην ψυχή του, όταν οι γονείς, οι δύο, όταν είναι αγαπημένοι, εν το κλειδί να μπορούν να παιδαγωγήσουν τα παιδιά τους. Ποιο είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να κάνει ένας γονιός στο παιδί του? Το να βλέπει αγαπημένους τους γονείς. Το μεγαλύτερο κακό που μπορεί να του κάνεις είναι να χωρίσουν οι δύο ανθρώποι. Είναι σαν που χωρίζεις που τη μέση των άνθρωπων και μετά να σου μαλίσεις τα δύο κομμάτια. Δεν θα είναι ποτέ ξανά ένας ο άνθρωπος. Δύσκολο. Και το βλέπω, προχτές ήρθε ένα παιδί εκεί που ήταν χωρισμένοι οι γονείς του και μου εξομολογήθηκε ότι δεν θέλω να κάνω οικογένεια όπως έκαναν οι γονείς. Πάτερ μου βοηθά. Δεν το αντέχω να δω τα συναισθήματα που έζησα εγώ στα κοπελούθια τα δικά μου. Πρέπει κάποιον να με βοηθήσει όμως, διότι εγώ δεν ζήσα οικογένεια όπως πρέπει. Βλέπετε, έχει το νου να το καταλάβει. Το μεγαλύτερο δώρο είναι οι δύο γονείς να είναι αγαπημένοι. Και όταν πνευματικά ξεκινήσουν την πορεία τους, οι δύο σύζυγοι, πρέπει να τα κουβεντιάσουν τα θέματα. Πρέπει να έχουν, η Εκκλησία μας δίνει όλα τα φόντα, όλα τα μέσα, να μην στερούμαστε την εξουρανού ενέργεια, την εξύψους δύναμη. Το Άγιο Πνεύμα. Έπεσες και αμάρτησες, υπάρχει εξομολογής. Πρέπει να έχει οι δυο σύζυγοι να έχουν έναν κοινό πνευματικό. Με αυτό μου είπε ο Άγιος Παΐσιος. Ήμουν και εγώ νεαρό και σκέφτομαι να γίνω μοναχός ή να πάω ή να παντρευτώ. Βέβαια την εποχή εκείνη εγώ λέω αν παντρευτώ θα παντρευτώ την παπαθιά μου. Και μου είπε το εξής. Μου είπε όχι, αυτή κάνει για σένα, αλλά θα έχετε κοινό πνευματικό και να λέτε και στους άλλους που θέλουν να παντρευτούν, είναι καλό να έχουν κοινό πνευματικό. Γιατί? Για να μπορεί ένα άνθρωπος ο πνευματικός να τους ξέρει και τους δυο, να κόφει λίγο που τον ένα, κόφει λίγο που τον άλλο και να τερκάσουν. Να μην είναι πιο πνευματικοί με διαφορετικά μυαλά. Γιατί είμαστε και άνθρωποι. Μπορεί κατά άνθρωπο ένας πνευματικός να έχει μια θέση να άρθα που να μην συμφωνά με τον άλλο πνευματικό. Ανθρώπινα πράγματα, όχι τα πνευματικά. Καμιά φορά μπερδεύουμε. Και στο τέλος αντί να βοηθούμε, σαντανώνουμε τα πράγματα. Και αυτόν ο Άγιος Παΐσιος μας είπε να έχετε κοινό πνευματικό και αυτό να λέτε και στους άλλους. Αυτό λέω και εγώ σε εσάς. Γιατί ήρθε από εκεί κάτω, εδώ, το ότι με καλέσετε για μένα είναι μεγάλη τιμή, γιατί που υπολογίζα εγώ, γι' αυτό σας είπα ο Κυπριακός έβαλε μας πολλές δουλειές, ο οποίος εγώ για να στέκω εδώ να σας μιλώ σημαίνει ότι νιώθω τον ότι είναι ζωντανός κοντά στο Θεό, αλλιώς δεν θα σήκωνα κεφαλή, δεν θα μπορούσα να κάνω ούτε να το ξεπεράσω καθόλου, γιατί
Ειδικά τις πρώτες μέρες το πένθος τούτον, δεν αντέχεται. Μόλις το φέρεις έτσι μες στο νου σου, θα να λιποθυμίσου. Θα να πέσω χαμέ, δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή μόλις σκεφτώ τη μορφή του ότι τώρα έφυγε, έχει φύγει, μεγάλη απώλεια τότε, τώρα καταλαβαίνω και εγώ τους πενθούντες. Τώρα καταλαβαίνω τι περνά ένας που χάνει κοπελούι. Πιο παγιά είχαμε τα 6 μας παιδιά με την παπαγιά και παίρναμε που τον νου, διότι έτυχε μια φορά που τον πελίστηκε η παπαθιά με το ένα το μωρό μέσα και φτάσει και είπαμε το στο σχολείο που εδίδασκα εκεί ότι ξέρεις, θέλεις ένα στο τηλέφωνο, πιάνει όλο το τηλέφωνο, μου λέει πάτε μου να σου πω, θα με το πελετώ το αυτοκίνητο και μόλις κάτω το γιο σου μέσα. Το πουλά λίγο. Πάτε. Δεν θέλω τον κόσμο. Δεν ξέρετε όσο βρέθηκα και αμέ. Και φώναζα της Παναγία και λέω Παναγία μου, τα μωρά μας. Δεν έπαθαν τίποτε, δόξασε ο Θεός τότε. Άλλη φορά ο Κυπριανός τούμπαρε με μια μοτορού που τους είχα εκεί να πάνε να ψωμίζουν, ξέρω εγώ. Εδώ και τούμπα στον αέρα και έκατσε με τα πόδια. Τούτον το παιδάκι και χτύπησε το δεξί του πόδι. Έτσι να σας το πω ότι το μόνο σοβαρό χτύπημα που είχε ο Κυπριανός που τα τρένα ήταν πας στο δεξί του πόδι. Δεν πέθανε από τη σύγκρουση. Συγγνώμη που σας τα λέω τούτα, αλλά ένας λόγος που με καλέσετε είναι γιατί κάποιοι από εσάς ακούσετε για το θέμα. Απλά σας λέω κάποιες απορίες που εμένα με βοηθήσαν και να σας βοηθήσουν και εσάς. Για να με βοηθήσουν εμένα, να σας βοηθήσουν και εσάς. Ότι τίποτα τυχαίο δεν είναι. Σκεφτείτε ότι εκεί που γίνανε οι συγκρούσεις, είχε παιδί που εδώ κάτω ένα κομματούι κρέας κάρβουνο να θάψει. Στο ίδιο βαγόνι ήταν. Και λέγαμε εμείς, όταν πήγαμε, εγώ είχα τούτη σκέψη, σας μιλώ ειλικρινά. Έλεγα, γίνεται, μόλις άκουσα για το σύγκρουση αυτή, λέω, ανενέτοιμος, λέω Θεέ μου, και πήρες το με τούτη σύγκρουση, ανενέτοιμος, καλά, είμαστε καλά. Ξέρω ότι ως Θεός δεν αφήνεις τα πράγματα έτσι. Ότι ελέγχεις τα πάντα. Είναι έτσι που λέμε, πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα, παντοκράτορα. Εν Ιησούτσα με Θεέ μου που είναι το δυστύχημα νήσου. Εν τρομερό για μένα σαν πατέρας. Λοιπόν, ο θάνατος είναι κάτι το οποίο δεν το καρτερούμε. Αυτό το μιλούμε, όλη μέρα μιλούμε. Η γενέθλιος ημέρα του ανθρώπου, εν ημέρα του μαρτυρίου του, εν ημέρα της κινήσεως του, εν ημέρα της εξόδου του. Εν η γενέθλιος ημέρα που μπαίνει στην αιωνιότητα. Εμείς ζούμε εδώ σε αυτόν τον κόσμο των ταλέπων. Λοιπόν, η ώρα της φυγής μας είναι ένα μυστήριο, μεγάλο μυστήριο. Αλλά τώρα σε ένα μαζικό δυστύχημα, εσύ Θεέ μου, πού ήσου, πού ήσου. Αυτό δεν μπορεί να σου το απαντήσει κάποιος. Αν δεν σου το αποκαλύψει η Θεία Χάρις. Αν δεν σου πει ότι ήμουν εκεί, ότι όλα αυτά που έγιναν τα ήξερα και ότι έχουν λόγο όλα αυτά και ότι δεν άφησα τυχαία στην τύχη τα πράγματα. Σκεφτείτε λίγο να δείτε, συγκρούονται πιο τρένα, ένα μαζικό δυστύχημα, πού είναι ο Θεός? Αμέσως είναι το ερώτημα. Εγώ, επειδή δεν βιάζομαι στα θέματα τα πνευματικά, είπα Θεέ μου, εν τρομερών, δεν μπορώ εγώ να τα απαντήσω, μπορώ όμως να σου ζητήσω να μου δώσεις τις απαντήσεις που έχει ανάγκη η ψυχή μου. Έχω κάποιες απαντήσεις, ανάγκη, θέλω κάποιες απαντήσεις.
Αλλά δεν ξέρω, εσύ ξέρεις Θεέ μου, απάντα μου όσα χρειάζεται για να αντέξω το πράγμα που μου συμβαίνει. Και δεν απάντησα εγώ για αυτά τα πράγματα. Στάθηκα, έκανα δικαιωμήματα πίσω από το γεγονός και λέω Θεέ μου, εσύ ξέρεις το τι θα γίνει. Και το πρώτο πράγμα που άκουσα μέσα στην καρδία μου και τη νύχτα είναι ότι θα πάεις, ότι επέθανε ο Κυπριανός, έφυγε, θα πάει και θα φέρει το σώμα του ολόκληρο. Άκουσα τι είχε γίνει, άκουσα ότι ευκάλταν καμένα σώματα, θα το φέρεις ολόκληρο. Αυτό ήταν καθαρό μέσα στην ψυχή μου, που την πρώτη νύχτα. Βέβαια, τράβησα πίσω, λέω άσε να δω. Πήγαμε εκεί, στο τέλος, όλοι ερχόταν να μας πούν ότι ξέρεις, μη ζητάς το σώμα του, δεν θα πιάει κανένα στο σώμα, δεν θα μπει κανένα στο νεκροτομείο, είναι ούλα καμένα, είναι ούλα κομμαθιασμένα, είναι ούλα έτσι, είναι ούλα έτσι. Ήθελαν να καλύψουν τα πάντα, για τους λόγους που δεν ξέρω ποιοι είναι οι λόγοι. Τέλος πάντων δεν ήθελαν, ήταν ένα μεγάλο τραγικό γεγονός, δεν ήθελα να αρκέψει ο καθένας, να απολύνει ο πόνος, άμα δείξει το αποτέλεσμα. Οπότε δεν μας έδειχναν τίποτα. Αλλά εγώ επειδή μέσα μου είχα ακούσει αυτό το πράγμα, λέω θα μείνω δάμε ώστε να πιάω το γιο μου, να τον πάρω τουλάχιστον ο θάνατος εν μυστήριο, εντάξει, αλλά το σώμα του δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι θα διαλυθεί ένα σώμα που εκοινωνούσε κάθε Κυριακή. Και 2 φορές την έφτωνα. Αυτό δεν το δέχεται η ψυχή. Λέω, θα μπορούσε να γίνει, αλλά έτσι το σκέφτηκα εγώ. Μπορεί να έχω λάθος, αλλά εγώ έτσι το σκέφτηκα. Λέω, ο Χριστός που ζωή, αυτόν είχα μέσα. Και έτσι και έγινε. Μέχρι που μας τον εδώσας, τον Κυπριανό, και είχε μόνο ένα στραμπούλιγμα στο δεξιό πόδι. Το ίδιο πόδι που είχε χτυπήσει πιο παλιά, που έδωκε τούμπα και κάτσε με τα πόδια μου. Στραμπολιγμένο το δεξί του πόδι. Και διάφορα μικροχτυπήματα είχε. Και λέω πώς άντεξε και δεν διαλύθηκε, να σπένε κομμαθιάστηκε. Και είχα μέσα μου αυτή την απορία, αλλά σαν άνθρωπος εγώ, επειδή είχαμε τούτη τη σχέση με την Αγία Μαρίνα, το μοναστήρι της Αγίας Μαρίνας της Άνδρου, είχαμε μια πολλά, έτσι χρόνια πολλά, από το 1998 που συνδεθήκαμε με το μοναστήρι Τζίνο, είχαμε έτσι, μεγαλώσαν τα παιδιά, αγαπούσαν και την Αγία Μαρίνα, γι' αυτό και πήγαινα πια τα Στέφανα από εκεί. Απέναντι που το εξομολογώ υπάρχει μια εικόνα της Αγίας Μαρίνας της Άνδρου και άρχισε και πείραζε με τις αρχές ο λογισμός. Καλά Αγία μου Μαρίνα, μπορούσες εσύ να κάνεις κάτι, φύγα μου τζαμέ. Ο πόνος ήταν πολύ, μπορούσες να επέμβεις εσύ, ας πούμε, και έτσι ένιωθα έτσι σαν το παράπονο. Αλλά χωρίς να το προχωρώ, δεν ήξερα ότι τη στιγμή που έφυγε, ούλη κάποια στιγμή θα φύγει, αλλά πείραζε με τούτος ο λογισμός. Και λέω, είχα το μέσα μου, ότι την έβλεπα την εικόνα, είχα έτσι ένα εσωτερικό πόνο. Ως που ήρθε ένας ιερέας μέσα στο Μάη, τον περασμένο Μάη, ήρθε ένας ιερέας και μου είπε το εξής, ότι εμφανίστηκε μου ο Κυπριανός σου και μου είπε ότι μπήκε μπροστά η Αγία Μαρίνα στο λείψανο για να μην τεμαχιστεί. Ήρθε τον καιρό που όντως είχα μέσα μου τον πόνο και την ερώτηση προς την Αγία. Και βλέπεις, και λέω, τότε πιάμε τα κλάματα και λέω, θα ξαναρωτήσω. Ξέρει ο Θεός. Ό,τι ήταν να γίνει, το επιβλέπει ο Θεός. Άρα, βλέπετε ότι και εδώ ακόμα
ένας θάνατος ενός νέου έφερε τόσα πολλά καλά. Μπορείτε να φανταστείτε πόσα καλά έφερε το παιδί. Δηλαδή μου, παπά, θέλω να γίνω και ιερέας, μετά την νομική, να πάω στη θεολογική σχολή, να γίνω και ιερέας. Ήταν που μικρός έτσι της εκκλησιάς το παιδί, έτσι, είχε έτσι εκκλησιαστική παιδεία, έτσι ήταν προσεκτικό. Είχε και ήθελε να βοηθήσει μέσω αυτού. Και λέω, με το θάνατο του, βοήθησε τόσες πολλές ψυχές, που αποκλείεται να τις βοήθαν αν έγινε του και παπάς σε έναν τόπο. Εγώ είμαι παπάς τόσα χρόνια για μένα, δεν μου βοήθησαμε. Τι ψυχές βοηθήσαμε. Ενώ με το θάνατο του, λέω, τούτος ο μικρός είχε φέρει σε ευαισθησία πάρα πολύ πολλούς. Αφού την πρώτη νύχτα στην κηδεία, τη νύχτα που ήταν να το θάψουμε, εγώ ήμουν κακοφανισμένος με 3 ανθρώπους. Γιατί διαφωνήσαμε και φύγαμε κακοφανισμένοι. Σας λέω, είμαστε άνθρωποι. Και τη νύχτα στην κηδεία ήταν και οι 3 και συμφιλιώσαμε. Η μια περίπτωση ήμασταν 14 χρόνια ψυχραμένοι. Και λέω, ρε Κύπρο, αυτά είναι τα μεγάλα θαύματα. Ξέρεις τι σημαίνει να φύγει από την ψυχή μου, το καρφίνο, ότι ξέρεις τούτος έχει... Και, μάλιστα ο ένας γονάτισε και ζήτα μου συγγνώμη. Αλλά του σίγουρα πάνω. Ο Ιλάνη μου έναν τέλο. Και λέω, κοίταξε, πράγματα. Ήρθαν δυο παιδιά που ήταν βρεγμένα σε σαρκικά αμαρτήματα αυτά και ήρθαν και λέγουν, θέλω να μιλήσουμε. Εσύ έναν ο γιος σου πώς μπορούσε και άντεχε τον εαυτό του και εμείς πήγαμε και μπλέξαμε μες στις αμαρτίες, μες στη βρωμιά. Κάτσε εσύ, μίλα με έναν που εμπλεγμένο μες στα σαρκικά, πορνικά, διάφορα αμαρτήματα. Πες του, σταμάτα ρε φίλε, σταμάτα, ναι, είναι σωστό να είσαι έτσι. Είπε τούτα ο Κυπριανός. Λέω, Θεέ μου, παραδίδομαι. Άμα δεν φωτίσεις εσύ. Αυτό είναι αυτό που σας είπα τώρα, ότι το Άγιο Πνεύμα χρειάζεται μες στην οικογένεια. Δεν ξέρετε πόσες προεκτάσεις μπορεί να έχει όταν εσύ είσαι συνεπής στην πνευματική ζωή, μες στην οικογένειά σου. Και πόσοι μπορεί μέσω τούτου, ακόμα και του θανάτου κάποιου, να βοηθηθούν ψυχές. Μυστήρια του τα πράγματα, αλλά ο Θεός έπεισε μας ότι δεν μείνουμε περιορισμένοι στα μικρές μας δυνάμεις, αλλά ο Θεός κάνει μεγάλα πράγματα. Λοιπόν, αντέχετε να σας πω άλλο κάτι της? Βέβαια. Η 6.30 τελειώνει το παντεντέμιση, 6.30 ήταν η ομιλία. Αμέσως σας κουράσουμε. Βέβαια πήρα σας το αλλού, αλλά δεν είναι αλλού για μένα. Για μένα, το να ζεις μες στην Εκκλησία είναι κλειδί το να πατάς τα μήπα σας και να έχεις σχέση και με τον ουρανό. Για μένα, να πούμε, να σας πω, παντρεύκεις δύο ανθρώπους, άντρας και γυναίκα, στην εποχή μας εμάς. Τούτα είναι συγχυσμένοι του λιθιό οι ρόλοι, ναι. Ποιος διαφωνεί με τούτο πράγμα. Παντρεύκονται δυο. Τα έχει και η γυναίκα που μου λέει, πάτερ μου, δεν μπορώ να κάνω τώρα να παντρευτώ, να μαϊρεύω μόνο λίγο. Και μα γίνεται μόνο λίγο. Θα μαϊρεύει ο άντρας μου. Ή να γίνει ρόλοι.
Βλέπετε σύγχυση, ενώ παλιά ήταν διακριτή η ρόλη. Ο άντρας έκαμε τις χοντροδοκίες, έφερε και τα ριάκια, δηλαδή και μια γιαγιά, καθούνταν 3 νεαρές και λαλούσε ο άντρας μου κάνουμε έτσι, η γιαγιά, η παγιά, η γιαγιά με τα πολλά αγκόνια κλπ. Σοφή η γιαγιά, και ακούεντες, και λέει τους, σοπάδες και ο τρας που κάτι του. Δουλεύει ο άντρας σας, φέρνει ριάκια. Φέρνει, ναι, καλό, ναι. Εμπιστός σε εσάς, δεν έχει άλλες. Εν καλός άλλος. Μην ψάχνετε πολλά. Μην τα ψαχουλεύετε όλα. Εν τούτο που λέω, ένας που να παντρευτεί σήμερα, βλέπει διάφορα, συγχύζεται τι θα κάνει. Ενώ πρέπει να ξέρουμε ότι ο άντρας άλλος πως θωρεί τον κόσμο και η γυναίκα άλλος πως θωρεί τον κόσμο. Τι ωραίο πράγμα αυτό. Η γυναίκα βλέπει τα κοντά, τούτα που δίπλα μας, και βλέπει τα με λεπτομέρειες, κράει ένα μικροσκόπιο και θωρεί τη λεπτομέρεια. Γι' αυτό και δεν μπορεί να θωρεί ασυστάριστα πράγματα, δεν μπορεί να θωρεί κάτι που είναι όμορφο, δεν μπορεί να θωρεί σκόνη, θωρεί και η σκόνη, θωρεί και τα μικρόβια. Δίνει ένα μωρό, ας πούμε, και κοκέτα, ενώ βάλει έναν άντρα να ντύσει ένα μωρό, να τρέχει και δεν τα θωρεί τη λεπτομέρεια, αλλά ο άντρας είναι να δει, κραώρια για να του αγοράσω ρούχα, κραούμε να πληρώσουμε το ρεύμα, κρατούμε το σπίτι, ας πούμε τώρα που χτίζεται ένα σπίτι, ο άντρας θωρεί τα χοντρά ότι έχει σίδηρο, θερμομονωτικό, είναι έτσι. Η γυναίκα να δει που μέσα είναι εμβολιασμένο καλά, αν πάνε τα, ξέρω εγώ, οι κουρτίνες με τα ράμματα του παπουτσού της, αν είναι έτσι, ξέρω εγώ, πρέπει να θωρεί το τούτο και το ένα, το άλλο. Και το ένα χρειάζεται και το άλλο χρειάζεται. Άλλος πώς, μα λέει, δεν συμφωνώ, δηλαδή μου ένας, ας πούμε, 60χρονος, δεν συμφώνησα ποτέ με τη γυναίκα μου πάντα, μου πάνω το εξής το πράγμα. Πότε και να συμφωνήσεις. Με τη γυναίκα σου θα πρέπει, όχι να έχεις την ίδια γνώμη, αλλά θα πρέπει να ζητάς τη γνώμη της πώς βλέπεις εσύ γυναίκα μου τα πράγματα και να τη λάβεις υπόψη σου γιατί θωρεί πράγματα που εσύ δεν τα θωρείς. Και εσύ γυναίκα, μην καρτεράς ότι ο άντρας σου ξαφνικά είναι να γίνει, ας πούμε, όλη μέρα να σου φέρνει λουλουδάκια και ξέρω εγώ και λοούθια και πραγματούθια. Πιο βαρετός, πιο... Η γυναίκα είναι ευγενές, γιατί εγκαμωμένη, θεωρείται τα ωραίο πράγμα, εγκαμωμένη που την πλευρά του Αδάμ. Όχι που τα σέρκα να σκληρόπετσι, ούτε που τα πόθηκια να είναι χοντρομίσια, ούτε που το κεφάλι να έχει στιγμή λογική. Είναι που την καρδία, που το σηκώτη, που τους πνεύμονες, που τα νεφρά. Δηλαδή, που έναν τόπο ευαίσθητο. Και έκοψε ο Θεός που το γενετικό υλικό. Θωρείς ένας άντρας, έχει στήθη, αλλά και αυτά λουγάρα. Αφαίρεσε τα ο Θεός που τον άντρα τούτα και εδώ και ένα στη γυναίκα. Ωραία, λέει η γυναίκα τώρα, γιατί ήλιο να μαϊρεύω. Ωραία. Πρέπει να ρωτήσεις τη φύση σου. Εσύ φιλοξένησες το παιδί και τάιζες το με το αίμα σου μες στην κοιλιά σου. Πότε με τρώει το παιδί σου. Που τον άντρα, όχι, ο άντρας τάιζε σε σένα. Και εσύ τάιζες το παιδί χωρίς να το καταλαβαίνεις. Μετά γέννησες του. Υπάρχουν τα στήθη σου που βγάλαν το πρώτο φάι του μωρού, το γάλα του. Μέχρι 3 χρόνων είναι και μπόλικο γάλα και πρέπει να το πει. Γιατί δομικό υλικό είναι το εγκεφάλαιο του, πρέπει να το πιει το γάλα της μάνας του. Και μετά η γυναίκα κατάλαβε ότι εξαρτάται από μένα η τροφή του παιδιού και της οικογένειάς μου. Γι' αυτό είναι τροφός η γυναίκα. Και μαθαίνει να μαγειρεύει, να ταΐζει και τον άντρα της και τα κοπελούδια της. Και μετά χαίρεται τον οικογενειακό της.
Βασίλισσα έτσι μέσα. Τώρα λέει τούτος, θα μαγειρέψει ποτέ ο άντρας. Αν χρειαστεί μπορεί να μαγειρέψει, αφού οι καλύτεροι σέφιδες είναι άντρες. Καλύτεροι μάγειρες είναι άντρες. Ξέρει να μαγειρέψει άμα θέλει. Αλλά δεν είναι μες στη φύση του να τρέφει την οικογένειά του. Είναι η γυναίκα που θα το κάνει αυτό. Και πρέπει να το χαίρεται η γυναίκα. Όχι επίσης σαν τη γυναίκα, προσέξτε, μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αναπτύχθηκε μία από διάφορα ιδρύματα των αποκρυφιστών, αναπτύχθηκε μία θεωρία, οι Ρόκεφέλερ, αναπτύξαν το ίδρυμα τους, μια θεωρία ότι η γυναίκα πρέπει να φύγει από την οικογένεια. Πρέπει να φύγει γιατί δεν μπορεί όταν μια γυναίκα είναι ο πρώτος παιδαγωγός της οικογένειας. Άμα μια γυναίκα μέσα στο σπίτι θα δώσει και το πνεύμα, θα δώσει και την πίστη, θα δώσει και το είδος. Δηλαδή μια χριστιανή γυναίκα, κοιτάξτε η Αγία Θούσα, έφκανε τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο και ήταν ένα βήμα πριν την αγιότητα και μετά έγινε και αυτός ο Μέγας Άγιος. Ποιος τον έκαμε τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο? Η μάνα του. Η μάνα του που πρόσεχε που τον καιρό που ήταν βρέφος ακόμα να τον μεγαλώσει κατά Θεό. Λοιπόν, μια μάνα που εμείς στο σπίτι είναι υπεύθυνη, έχει πολύ έργο να κάνει. Είδαν το τούτοι οι παγκοσμιοποιητές που θέλουν να κάνουν απρόσωπες κοινωνίες χωρίς να έχουν είδος. Και είπαν η γυναίκα πρέπει να βγει από την κουζίνα, πρέπει να την βάλουμε δουλειά, να την διατάσσουμε εμείς. Και θα πιάμε εμείς τα παιδιά να κάνουμε σχολεία, να τα μαθαίνουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Και αυτό το πετύχασε μετά από έναν αιώνα. Είναι έτσι που ζούμε σήμερα. Ξεκινήσατε μετά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο τούτες οι προσπάθειες για να βγάλουν τη γυναίκα που είναι στην οικογένεια. Γιατί η γυναίκα είναι ο πρώτος παιδαγωγός. Μια αγία γυναίκα θα βγάλει παιδιά που θα είναι έναν ενάρετοι. Θα αγαπούν τον Θεό, θα μπορούν να κάνουν την οικογένεια τους, θα έχουν βάσεις, θα έχουν... Λοιπόν, οπότε το πρώτο πράγμα θα καταλάβουμε ότι άλλον άντρας, άλλο γυναίκα και πρέπει να είναι συν το ένα με το άλλο. Άντρας ή γυναίκα, η γνώμη του άντρα και η γνώμη της γυναίκας, αυτά τα δύο μαζί να αποτελούν την απόφαση του ανδρογίνου πώς θα ζήσουν. Δεν έχει δίκαιο ο ένας ή ο άλλος, είναι προσθετικά που πας. Άκουσε εσύ γυναίκα τον άντρα σου, θυμούμε μια γυναίκα άλλη, έλεγε τσιγκούνι τον ανέβασε, τσιγκούνι τον κατέβασε. Ρε να κάνουμε το πράγμα, διότι η γυναίκα είπα σας επειδή βλέπει τη λεπτομέρεια, όλα θέλει, γιατί θέλει η λεπτομέρεια, θέλει. Δεν μπορούμε να κάνουμε δηλαδή. Για να κάνω κάτι θέλω το τσετούτο. Γεννά όμως της ευθυλιτσιά η γυναίκα, γεννά, και ανάγκες γεννά. Ο άντρας με τη λογική έρχεται ο ταμείας, ας πούμε, μιας επιτροπής, κάθεται και να λέει, ναι, θέλει, αλλά τα διάρκεια μας πόσα είναι. Λοιπόν, έρχεται ο έτσι ο διάρκεια σε μια επιτροπή, ο ταμείας έρχεται να λέει, θέλεις, πρόεδρε, αλλά τον άλλο μήνα, του χρόνου κλπ. Λοιπόν, ποιος θα πληρώσει, τι θα κάνει. Οπότε έχουμε ο άντρας θα βάλει τη λογική, η γυναίκα θα βάλει τις ανάγκες και θα το συζητήσουν και θα κάνουν εκείνο που μπορούν. Τούτοι ελάλε, ξέρω, τσιγκούνι πάνω, τσιγκούνι κάτω, κάθε φορά είχαμε τούτο το θέμα. Ρε λέω, ο άντρας σου είναι οικονόμος, τι εστερήθηκες. Μα κάθε φορά που να πάω στο σούπερ μάρκετ, αντί να τους με 100 ευρώ, διάμουν 50. Ξέρω εγώ, διάμουν ναι, είναι που θέλεις, έχουν λίστα να το ψουμνίζεις, το ένα το άλλο. Μετά όταν πήγε στο στρατό ο γιος του, του τι νόμιζε ότι δεν έκανε κουμάντο ο άντρας. Μόλις πήγε στο στρατό ο γιος, αμέσως μια ημέρα φέρνει ένα αυτοκίνητο πόξο, ήταν το αυτοκίνητο. Τούτο είναι το σπίτι που να πήγε και στο στρατό ο γιος μας. Καλά αν είχαμε διάρκεια στην πάντα και μου τον άρεσε. Καταλαβες. Αλλά λέει θαύμασα λέει.
Έμεινα μαζί και πιάνει το αυτοκίνητο του παιδιού, γιατί άλλον τώρα εγώ να τον παίρνω, να τον φέρνω, να τον παίρνω, να με βάλει τώρα να τον παίρνω, αφήνω, άρα εγλίτωσέ με. Όχι να με παραδέχτηκα τώρα, παραδέχτηκα πράγμα. Βλέπετε, έβλεπε πιο μακριά ο άντρας. Η γυναίκα έβλεπε τα κοντά. Και οι δυο μαζί βλέπουν και κοντά και μακριά. Άρα πρέπει να είναι σύζυγοι. Να είναι συντροφοί, να τρώνε μαζί. Οπωσδήποτε να ξέρετε το φαΐ είναι απαραίτητο αντρόγυνο να τρώει πάντα μαζί ή τουλάχιστον μια φορά τη μέρα, να ευλογούν και το φαΐ, να παίρνει Άγιο Πνεύμα. Τι σας είπα, πρέπει ό,τι κάνουμε να έχει Άγιο Πνεύμα. Να φάεις, θα βάζεις το σταυρό σου, θα σταυρώσεις, θα πεις στο Πάτερ ημών, θα σταυρώσεις το φαΐ σου. Οικογενειακά δηλαδή. Μετά με τη γυναίκα σου θα το συζητήσεις το θέμα. Και πώς τα βλέπεις τότε και μετά θα βρίσκεις την κοινή συνισταμένη. Τούτα θέλουν ηρεμία. Για να έχεις ηρεμία πρέπει να είσαι άνθρωπος της προσευχής, άνθρωπος της μετάνοιας, άνθρωπος να μην πνίεσαι, να εμπιστεύκεσαι τον Θεό. Και σιγά σιγά το ζήτημα θα γίνει και θα έχουμε οικογένειες που θα καλλιεργούν την ειρήνη μες στα σπίτια τους. Και να πιένεις και να νιώθεις ότι έχει σπίτια που έχουν πνεύμα, πας στο σπίτι τους, υπάρχει μια ηρεμία, μια γαλήνη, θωρείς τα μωρά, μπλέουν μες τούτο χώρο. Χωρίς τον Χριστό, βέβαια έχει και εκκλησιαστικούς που τα παρεξηγούν και πάει και τσαμέ παγκόσμιος πόλεμος γιατί κάνουν λάθος πνευματική ζωή. Μπορεί να έρχεσαι στην εκκλησιά, ας πέλα λίγο ένας άντρας, ναι πατέρα μου, ναι, να έρχεται η γυναίκα στην εκκλησιά και εμείς να έχουμε προβλήματα μετά ότι όχι είναι Τετάρτη, όχι είναι Παρασκευή, όχι είναι έτσι, όχι είναι γιορτές, όχι αυτά και η γυναίκα να θέλει και να μην έχουμε συμφωνία παστούτα. Πας σε όλα θα συζητάς με τον άντρα και ο άντρας με τη γυναίκα. Σε όλα τα θέματα. Συνήθως, άμα πάει ο ένας εξομολογείται και ο άλλος δεν εξομολογείται, εκεί πρέπει να μάθει ο δυνατός να σηκώνει τα ασθενήματα του αδυνάτου. Εσείς σύζυγοι που είσαστε. Πρέπει να έχεις αγάπη να τον κατανοείς. Και εκείνο που ακόμα δεν εφωτίστηκε. Μα θέλω να πάμε μαζί στην εκκλησία, να λέει μια γυναίκα μου, άντρα μου, που το χέρι ρομαντικά, ξέρει, ρομαντισμός. Είναι ωραίο πράγμα. Να πάμε μαζί, και τα μωρά μας γραμμή, ξέρει, που είναι λούκια κλπ. Έτσι είναι έτσι, αφού τι να κάνεις με ανθρώπους, ελεύθερους. Έτσι είναι. Εσύ θα πας εσύ. Και τον άλλο θα το σεβαστείς να έρθει όταν έρθει η ώρα του. Όπως εσύ επέλεξες ελεύθερα να έρθει στην εκκλησία, να έρθεις εσύ στην εκκλησία, θα περιμένεις και τον άλλο θα προσεύχεσαι, θα παρακαλείς την Παναγία, τον Χριστό, τους Αγίους, έχουμε τόσους πρεσβευτές. Έκαμες προσευχή για τα θέματα. Όχι, λαλό του λάμνο του μπουρου, και όσον το λάμνεις, αφού τσίρωσε κεφαλή, λέει όχι. Δηλαδή μου ένας άντρας όσο με λάμνει η γυναίκα μου να έρχομαι θα πω. Άις τι να με λάμνει. Δεν έρχομαι. Άμα θέλω να έρθω. Είχε μια γυναίκα, της λέω, δεν θα του πεις τίποτε 3 χρόνια του άντρα σου. Δεν θα του πεις έλα στην εκκλησία 3 χρόνια. Να έρθεις εσύ παιδί. Να κοινωνάς εσύ, να αγαπάς τον Θεό εσύ, να γεμίσεις Θεό εσύ και όταν θα έρθει η ώρα θα έρθει και ο άντρας σου χωρίς να του πεις ούτε λέξη. Αν δεν που το Θεό θα φωτιστεί. Έκαμε όντως 3 χρόνια και έρχεψε και έρχεται ο άντρας. Λέει, μα του πω τώρα ότι ξέρεις εν τούτα που κάνουμε και έρχεται. Αν του πεις έτσι θα ξανά. Αποφάσισε, είναι φωτίστηκε. Άστο, είναι απόφαση δική του, είναι ωραίο πράγμα. Διότι στην αρχή είναι φώναζε, μα πάει και που είσαι, ξέρω, θέλω πρόγευμα, θέλω έτσι, φώναζε, ξετοίμαζε με μένα, που έρχεται να λέει εγώ, ξέρω την ψυχολογία, που έχει ένας άνθρωπος, άμα θέλει να πλησιάσει ο Θεός, θέλει να τον πλησιάσει μόνος του, δεν θέλει να τον πεις εσύ.
Δεν του λες τίποτα. Εσύ αγωνιάς, οι παραπάνω γυναίκες αγωνιούν, ας πούμε, για τον άντρα τους κλπ. Δεν είναι αγωνιάς, να προσεύχεσαι, ναι, αλλά δεν θα μιλάς. Αυτά μου λέει εμένα η δική μου μικρή πείρα που είχα, όντως δηλαδή, πάρα πολλές περιπτώσεις, πρακτικά θέματα. Λοιπόν, πάνω πολλά. Αν θέλει κάποιον να ρωτήσει κάτι, διότι έτσι δικαιώνουν τα θέματα, μην με θεωρείτε έτσι. Είναι πάρα πολλά τα θέματα του γάμου, πάρα πολλά τα θέματα του γάμου. Απλά εγώ σκόρπια από εκεί που σας είπα κάποια πράγματα, θεωρείτε κρατώ και κάτι, έπιασα κάτι σημειώσεις και 3 λέξεις. Αλλά σκεφτόμουν να σας τα γράψω, αλλά ξέρω ότι επειδή αν τα γράψω θα τα ακούετε. Είπα να σας πω έτσι εκ του προχείρου κάποια πράγματα που είναι μέσα στην πείρα μας. Λοιπόν, έχει κάποιος που θέλει να ρωτήσει κάτι, μιλάτε ελεύθερα, οικογενειακή σύναξη. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Εντάξει.